king of the streets or something. Λάστιχα να κάψετε σε όλες τις στροφές, γιατί μπορεί να είναι η τελευταία σας φορά. Στους δρόμους βγήκανε ήδη τα μαγικά παιδιά, αντίπαλοι στους δρόμους, Αμερικάνος και ο παππούς. Δυο παιδιά εχθροί που ποτέ δεν ξέρεις τι σκαρώνει ο δικός τους ο νους. Πολλούς έχουν νικήσει, μα το παιχνίδι για αυτούς δεν έχει σταματήσει. Οι γκόμενες τριγύρω τους πολλές ανάβουνε το χόρτο για να ζήσουνε το χθες. Αν θες έλα και εσύ εδώ ζωντανή, πάρε μόνο δυνατή. Κοιτάξτε την ώρα, ξεχάστε την πόρα. Ανοίξτε τα κανάλια, μας κοιτάει όλη η χώρα. Συντροφιά, σας κάνουν οι πασίγνωστοι εξμάτ. Μας βλέπετε συνέχεια στους δρόμους και στα κλαμπ. Πάντα το γαμμένο, το πόδι σου βαραίνει. Εγώ το ξέρω, άλλαξε ταχύτητα, τι περιμένεις. Χάλασε τις ρόδες αφού το θέλεις. Χάραξε στους δρόμους την υπογραφή σου. Άφησε τους μάγκες να ακούνε τη φωνή σου που βγαίνει από πίσω. Βγαίνουν οι κραυγές που τους τρομάζουν. Οι κόμενες θα σε φωνάζουν. Μέσα στα δερμάτινα σαλόνια θα σε σκεπάζουν. Με τα κορμιά τους άσε και τους μπάτσους να σε κυνηγάνε, να σε γυρεύουν, να σε πολεμάνε. Γουρούνια πάντοτε θα χάνουν ό,τι και να κάνουν. Ο κυρίαρχος του δρόμου ήσουν εσύ και πάντοτε θα μείνεις. Μέχρι να πεθάνεις δεν θα σταματήσεις. Φιλαράκια, ακούστε με καλά, ακούστε τον Blackkeys που τα λέει καθαρά. Έχεις πας στο μικρόφωνο μου, κάνουν την παρέα. Πρέπει να ακούσεις την κάθε λεπτομέρεια. Αλήτη, μη σταματάς, παράνομος θα μείνεις. Άλλος που πας, αυτό όμως να είσαι. Μη σταματάς, άλλαξες Φλωρίδα για να ξεφύγεις την παγίδα. Στοιχήματα, βρώμικα, χρήματα, ελευθερία στο κράτη μας. Στροφή, πολλοί έχουν σκοτωθεί. Πες το παιχνίδι του θανάτου, θέλει ρίσκο η ζωή. Το πράσινο φως έχει ανάψει, χώρα συρριγνέ. Θα υπάρχει μηχανή, είναι πρώτη ναι. Στην πρώτη κιόλας στροφή, κι αυτή είναι η μόνο η αρχή. Η τρίτη ταχύτητα δεν έχει περαστεί. Μετατροπή, οκταποδεινίων ρίμς, αεροτομή. Και είσαι ένας από τους φαβορί, και να η καλύτερη στιγμή. Είτε στα αμάξια και ακούστε ραπ μουσική. Ακούστε ραπ, ναι, ναι, yeah, yeah. King of the streets or something. Λάστιχα να κάψετε σε όλες τις στροφές, γιατί μπορεί να είναι η τελευταία σας φορά. Στους δρόμους βγήκανε ήδη τα μαγικά παιδιά, αντίπαλοι στους δρόμους, Αμερικάνος και ο παππούς. Δυο παιδιά εχθροί που ποτέ δεν ξέρεις τι σκαρώνει ο δικός τους ο νους. Πολλούς έχουν νικήσει, μα το παιχνίδι για αυτούς δεν έχει σταματήσει. Οι γκόμενες τριγύρω τους πολλές ανάβουνε το χόρτο για να ζήσουνε το χθες. Αν θες έλα και εσύ εδώ ζωντανή, πάρε μόνο δυνατή. Κοιτάξτε την ώρα, ξεχάστε την πόρα. Ανοίξτε τα κανάλια, μας κοιτάει όλη η χώρα. Συντροφιά, σας κάνουν οι πασίγνωστοι εξμάτ. Μας βλέπετε συνέχεια στους δρόμους και στα κλαμπ. Πάντα το γαμμένο, το πόδι σου βαραίνει. Εγώ το ξέρω, άλλαξε ταχύτητα, τι περιμένεις. Χάλασε τις ρόδες αφού το θέλεις.
Χάραξε στους δρόμους την υπογραφή σου. Άφησε τους μάγκες να ακούνε τη φωνή σου που βγαίνει από πίσω. Βγαίνουν οι κραυγές που τους τρομάζουν. Οι κόμενες θα σε φωνάζουν. Μέσα στα δερμάτινα σαλόνια θα σε σκεπάζουν. Με τα κορμιά τους άσε και τους μπάτσους να σε κυνηγάνε, να σε γυρεύουν, να σε πολεμάνε. Γουρούνια πάντοτε θα χάνουν ό,τι και να κάνουν. Ο κυρίαρχος του δρόμου ήσουν εσύ και πάντοτε θα μείνεις. Μέχρι να πεθάνεις δεν θα σταματήσεις. Φιλαράκια ακούστε με καλά, ακούστε τον Blackkeys που τα λέει καθαρά. Έχεις πας στο μικρόφωνο μου κάνουν την παρέα. Πρέπει να ακούσεις την κάθε λεπτομέρεια. Αλήτη μη σταματάς, μη σταματάς. Παράνομος θα μείνεις, άλλος που πας, άλλος που πας. Αυτό όμως να είσαι, μη σταματάς, μη σταματάς. Άλλαξες Φλωρίδα για να ξεφύγεις την παγίδα. Στοιχήματα, βρώμικα, χρήματα, ελευθερία στο κράτη μας. Στροφή, πολλοί έχουν σκοτωθεί. Πες το παιχτή του θανάτου θέλει ρίσκο η ζωή. Το πράσινο φως έχει ανάψει, χώρα συρριγνέ. Θα υπάρχει μηχανή, είναι πρώτη ναι. Στην πρώτη κιόλας στροφή. Κι αυτή είναι η μόνο η αρχή. Η τρίτη ταχύτητα δεν έχει περαστεί. Μετατροπή, οκταποδεινίων rims, αεροτομή. Και είσαι ένας από τους φαβορί. Και να η καλύτερη στιγμή. Είτε στα αμάξια